Είναι μέρες που αισθάνομαι τα πάντα και είναι κι άλλες που μου διάζω. Δεν υπάρχει ενδιάμεσο. Ή όλα ή τίποτα. Ούτε το θέλησα, ούτε το επέλεξα. Ποτέ δεν θέλησα να είμαι εδώ, σε αυτό το τώρα. Μια στην κρύπτη, μια στην επιφάνεια. Μπορώ να επεξεργαστώ αυτό που νιώθω τώρα. Αντέχω και χωρίς δέρμα. Βγαίνω στο δρόμο με τα μισά μου οστά. Τα άλλα μισά τα έχω αφήσει στο σεντόνι μου. Και ούτε πιστεύω πως θα σμίξουν κάποια στιγμή. Ούτε το θέλησα, ούτε το επέλεξα. Εξάλλου, δεν θέλησα ποτέ να ενσαρκωθώ. My favorite element is lithium. It's got 3 protons and either 3 or 4 neutrons in a stable configuration. It's an alkaline metal. This is the same family that sodium and potassium are from. It was formed in the Big Bang. So you could say it is the ultimate natural medication. Παίρνεις μπερδεμένα μηνύματα γιατί και τα αισθήματά μου είναι μπερδεμένα. Εγώ θέλω να κοιμάμαι δίπλα σου. Και να βλέπουμε καταπληκτικές ταινίες και να βλέπουμε απέσιες ταινίες. Και να μαλώνουμε για το ραδιόφωνο. Και να πηγαίνουμε για καφέ στο Φλωράν τα μεσάνυχτα. Και να σε αφήνω να μου κάνεις τράκα τσιγάρα. Και να μην καταφέρνω ποτέ να βρω ένα σπίρτο. Και να είμαι δυστυχισμένη όταν έχω άδικο. Και να είμαι ευτυχισμένη όταν με συγχωρείς. Και να σε θέλω όταν σε μυρίζω. Και να σε πληγώνω όταν σε αγγίζω. Και να κλαψουρίζω όταν είμαι πλάι σου. Και να κλαψουρίζω όταν δεν είμαι. Και να μην καταλαβαίνω όταν λες πως σε απορρίπτω. Και να αναρωτιέμαι πώς σου πέρασε ποτέ από το νου ότι εγώ θα μπορούσα ποτέ να σε απορρίψω. Και να σου μιλάω για ό,τι χειρότερο έχω μέσα μου. Και να προσπαθώ να σου δίνω ό,τι καλύτερο έχω μέσα μου. Και να ξεχνάω ποια είμαι. Και να κάνουμε έρωτα στις 3 το πρωί. Και κάπως, με κάποιο τρόπο, να σου εκφράζω έστω και λίγο τον ακάθεκτο, τον ακατάλληλο, τον ακατάσβεστο, τον μεταρσιωτικό, τον ψυχαναλυτικό, τον ανεφόρον, τον πάντα πληρούντα, τον δίχως τέλος και δίχως αρχή έρωτά μου για σένα. Φεύγει ο Σεπτέμβρης. Ώρα να σου πω πόσο δύσκολο ήταν να μην πεθάνω. Για παράδειγμα, απόψε γράφω γκρίζα γράμματα. Όμορφα, που δεν καταλαβαίνω. Δεν θα μπορούσα να τραγουδήσω, αν και έχει σταματήσει πια η βροχή και μου έρχεται, χωρίς λόγο, η θύμιση του σκύλου που αγάπησα παιδί. Που έφυγες, υπάρχει υγρασία και κρύο μέχρι και στη μουσική.
όταν θα πεθάνω. Όταν θα πεθάνω, θα πουν καλοπροαίρετα πως δεν ήξερα να κλαίω. Ποτέ δεν ήταν τόσο βράδυ στις 7 το απόγευμα όπως σήμερα. Έχω επιθυμία να γελάσω ή να σκοτωθώ. Ποιος έβαλε την πόρτα? Ποιος έχτισε τους στίχους γύρω σου και σε περιόρισε? Ο φόβος. Κάθε άνθρωπος είναι τόσο μικρός όσο ο φόβος. Ο φόβος ότι κινδύνευες. Ο φόβος να ανοιχτείς. Ο φόβος να αισθανθείς. Ο φόβος ότι αν αγαπήσεις θα γίνεις ευάλωτος και μπορεί να πληγωθείς. Και πράγματι, έτσι είναι. Πολλές φορές θα πληγωθείς. Δεν υπάρχει όμως άλλος δρόμος που να οδηγεί στην ευτυχία. Αντιμετωπίζω την καθημερινότητα με τον τρόπο που της αξίζει. Συγκεντρώνω τα γράμματα που έχουν ρίξει ταχυδρόμοι στην είσοδο και φτιάχνω τη λίστα με τα ψώνια. Δεν μου αρέσει που τσακώνομαι συνέχεια με τον άντρα μου για ασήμαντους λόγους. Κάθε μέρα τοποθετώ με ευλάβεια τα σιδερωμένα στη θέση τους. Μαγειρεύω, σκουπίζω, πλένω τα τζάμια. Πάντα τα έκανα αυτά, αλλά νομίζω όχι κάθε μέρα. Λογικά, κάθε μέρα μαγείρευα, αλλά ήξερα στα σίγουρα πως τα κλειδιά δεν τα βάζω στο σύνθετο, ούτε τα αφήνω στην πόρτα. Και τώρα, ψάχνω μέσα στην τσάντα. Και έπειτα, βλέπω τον άντρα μου και ξεχνάω γιατί τσακώνομαι. Και εκεί που βρίσκω τα κλειδιά, αρπάζει το φαγητό, γιατί μάλλον ξέχασα να κατεβάσω τη φωτιά. Και όλη την ώρα με λέει αφηρημένη. Μπορεί και να ήμουν. Δεν θυμάμαι. Το μόνο που με ευκολία θυμάται και ξεχνάει ο άνθρωπος είναι ο εαυτός του. Κι εγώ με ψάχνω και με βρίσκω κάθε βράδυ στο σκοτάδι, γιατί μάλλον ξέχασα να με θυμηθώ. Τρέπομαι για τη συμπεριφορά μου. Δεν γίνομαι διαφορετική όσο και αν προσπαθώ. Έχω ξεχάσει πια τα όνειρά μου. Πελάγωσα. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Μη με ξεχνάς, να με θυμάσαι. Τα όμορφά μου χρόνια έχουν φύγει. Να άρχισαι κοντά μου λίγο να είσαι. Αγάπαμε. Η ζωή μου είναι λίγη. Έσβησε το μυαλό μου. Είμαι συγχυσμένη. Ζω σε ξένους κόσμους. Μακρινούς. Νιώθω κουρασμένη, λυπημένη. Στο άγνωστο ταξιδεύει ο νους. Είναι η αρχή του τέλους. Είναι η αρχή του τέλους αυτής της μέρας. Χειμώνας είναι ή καλοκαίρι αυτή η εποχή. Μήπως εσύ μάνα μου ή ο πατέρας μου και εγώ το παιδί σου. Έχω πια χαθεί. Μη χάνεις την υπομονή μαζί μου, μη θυμώνεις. Μη λυπάσαι και κλαις, μην κλαις. Άραγε, πια είσαι.
εσύ, η γυναίκα ή το παιδί μου. Ποιος είσαι, όμως δεν θέλω πάντα να μου λες. Δεν σου ζητάω, τούτο μόνο, να μου κρατάς λιγάκι σε τροφιά. Να μου απαλύνεις το μυαλό, το πόνο, έστω κι αν δεν ξέρω ποιος είσαι ή πια. Μη μου ζητάς να σε θυμάμαι. Μην προσπαθείς, δεν σε καταλαβαίνω. Το χέρι μου κράτησε. Φοβάμαι. Μείνε μαζί μου. Δεν ξέρω που πηγαίνω. Μου λες ότι πάσχεις από νευρική ανορεξία. 80. Κι εγώ σου προσφέρω τον ήλιο στα μάτια σου. 75. Μου λες ότι ταλαιπωρείς από ημικρανίες. 70. Κι εγώ κατεβάζω το φεγγάρι και στο προσφέρω σε στίχους από ποίηματα. 65. Επαναλαμβάνεις ότι θέλεις να αυτοκτονήσεις. 60. Κι εγώ σου προσφέρω το μόνο μαχαίρι που έχω πάνω μου. 55. Έχεις ήδη φύγει. 50. Κι εγώ κυλιέμαι στη μεριά του κρεβατιού που πριν λίγο αγκάλιαζες και ζέστηνες. Πλέον νιώθω εγώ τις ημικρανίες. 45. Τώρα πάσχω εγώ από νευρική ανορεξία. Αργότερα θα θέλω εγώ να αυτοκτονήσω. Στο τέλος θα πλημμυρίσω εγώ από αίμα. Και να επιστρέψεις και να μου χαμογελάσεις. 40. Απόψε αγάπησα τα μάτια μου κοιτώντας τα μέσα στον καθρέφτη. Να ήταν το φως που μες στην κάμαρα τόσο λεπτά και ένα αέρα πέφτει. Να ήταν το ρόδο το απριλιάτικο που το είχα βάλει στη γωνία να μην το δω να παραδίδεται στη βραδινή την αγωνία. Να ήταν αλήθεια το τριαντάφυλλο που ξεψυχούσε στο ποτήρι. Ή κάποιοι πόθοι που με πέδευαν και που είχαν απομείνει στήρι. Το ρόδο που σβήνε. Το πάθος μου. Το παραθύρι που δεν κλείνω. Ή μήπως επειδή σε κοίταξαν τόσο πολύ το βράδυ εκείνο. Δεν υπάρχει σαν υπότης ο θάνατος. Ούτε παίζει σκάκι στις παραλίες. Μείνε στο κρεβάτι. Εδώ στο κρεβάτι. Μείνε και μην το κουνήσεις ρούπι. Πέσε. Θα κάνω τα πράγματα εγώ. Πέσε. Πέσε. Μείνε. Πέσε. Άχρηστε. Κατέστρεψες τα ρούχα. Έμοιασες το θείο σου. Άχρηστε. Άχρηστε. Τον θάνατο τον γνωρίζουν μονάχα οι σχιζοφρενείς, οι δαιμονισμένοι και οι νεκροί. Οι ασκητές αγνοούμενοι. Οι καλλιτέχνες αεροβάτες. Πέσε. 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 Οι υπόλοιποι γιορτάζουν τα μελανά η οβιλέα της φθοράς. Πάνω στα πυρηνικά τους ποδήλατα. Καταψύχοντας τη ματαιότητα σε υγρό άζωτο. Πέσε. Πέσε. Εγώ είμαι λασάντα.
Το παρακολουθήσατε βέβαια κι εσείς, το Challenger. Το ακριβότερο βεγγαλικό των αιώνων. Όταν αγκάλιαζε το τίποτα, τεινάζοντας στον αέρα απίθανα χιλιάρικα ψευδεστήσεων. Ακόμα και στο κρεβάτι σκέφτομαι. Κλείσε τις πόρτες. Κλείνω τις πόρτες. Κλείδωσε τις πόρτες. Ναι. Κλείνε τα χέρια σου. Έπλυνα τα χέρια Κλείνε μου. Τα χέρια σου. Ναι. Κλείσε τις πόρτες. Κλείδωσα τις πόρτες. Κλείδωσε τις. Ναι. Κλείνε τα χέρια σου. Έπλυνα τα χέρια μου. Κλείνε τα. Ναι. Κλείσε τις πόρτες. Αλλά όταν την είδα, το μόνο που θα ήθελα να σκεφτώ ήταν η καμπύλη του πυρουνιού στα χείλη της. Η βλεφαρίδα στο μάγουλό της. Βλεφαρίδες στο μάγουλό. Βλεφαρίδες στο μάγουλό. Δύο. Η βλεφαρίδα στο μάγουλό. Τέσσερις. Βλεφαρίδες στο μάγουλό. Ήξερα ότι έπρεπε να της μιλήσω. Την κάλεσα 6 φορές σε 30 δευτερόλεπτα. 15, 20, 25, 30 δευτερόλεπτα. Παντελόνι. Φόρμα. Παντελόνι. Φόρμα. Φόρμα. Παντελόνι. Είπε ναι μετά το τρίτο. Μπλε. Μπλε. Μαύρο. Μπλε. Μαύρο. Αλλά καμιά από τις φορές που κάλεσα δεν ένιωσα καλά. Γι' αυτό έπρεπε να το κάνω. Δεξί. Πρώτα το δεξί μπατζάκι. Πρώτα το δεξί μπατζάκι. Όχι. Αριστερό. Μπατζάκι. Πρώτα το αριστερό ή πρώτα το δεξί μπατζάκι. Μπατζάκι. Δεξί μπατζάκι. Αριστερό. Αριστερό δεξί, μπατζάκι. Μπατζάκι. Δεξί. Πρώτα δεξί μπατζάκι. Πρώτο κουμπί. Δεύτερο κουμπί. Τρίτο. Τέταρτο κουμπί. Πρώτο, τέταρτο, τρίτο κουμπί. Τέταρτο. Στοπ. Πάει μόνο λευκό μπλουζάκι. Γιατί φοράς λευκό μπλουζάκι. Την πρώτη μας μέρα πέρασα περισσότερο χρόνο οργανώνοντας το φαγητό μου με χρώματα από ότι τρώγοντας. Το αγάπησε. Μου άρεσε πολύ που έπρεπε να τη φιλήσω. Να πει αντίο 16 φορές ή 24 αν ήταν Τετάρτη. Μου άρεσε πολύ που με πήγαινε όλη αριστερό. Μέρα να περπατήσω προς το σπίτι. Πρώτα το δεξί. Γιατί υπήρχαν πολλές ρογμές στο πεζοδρόμιο. Πρώτα το δεξί. Όταν μετακομίσαμε μαζί, είπε ότι αισθάνθηκε ασφαλής, πως δεν θα την κλέψει κανείς. Γιατί κλείνει σίγουρα η πόρτα 18 φορές. Πάντα έβλεπα το στόμα της όταν μιλούσε. Όταν μου είπε ότι με αγαπούσε, το στόμα της είχε κουλουριαστεί στις άκρες. Σβήστε όλα τα φώτα και το φως τους. Σβήνουν τα φώτα και το φως τους. Σβήστε όλα τα φώτα και το φως τους. Σβήνουν τα φώτα και το φως τους. Απενεργοποιήστε τα. Ενεργοποιήστε τα. Κάποιο πρωί άρχισα να τη φυλάω. Ζητούσε το αντίο της. Την περασμένη εβδομάδα άρχισε να κοιμάται στο σπίτι της μητέρας της. Μου είπε ότι δεν έπρεπε ποτέ να με αφήσει να συνδεθώ μαζί της τόσο πολύ. Ότι όλα αυτά ήταν ένα λάθος. Αλλά πώς θα μπορούσε να είναι ένα λάθος που δεν χρειάζεται να πλύνω τα χέρια μου από τη στιγμή που το έχω αγγίξει. Η αγάπη
δεν είναι ένα λάθος. Και αυτό με σκοτώνει. Δεν μπορώ να βγω έξω και να βρω κάποια νέα επειδή πάντα σκέφτομαι εκείνη. Συνήθως με κάτι έχω αιμονή. Βλέπω τα μικρόβια να κυλούν στο δέρμα μου. Βλέπω τον εαυτό μου να τρέχει πάνω από μια ατέλειωτη σειρά από αμάξια. Και ήταν το πρώτο όμορφο πράγμα που έχω νιώσει ποτέ. Στάσιμο. Θέλω να ξυπνάω κάθε πρωί και να σκέφτομαι τον τρόπο που έπιανε το τιμόνι. Πώς μετακινούσε τις λαβές του ντου σαν να ανοίγει ένα δυνατό παράθυρο. Πώς φύσαγε τα κεριά. Τώρα το μόνο που σκέφτομαι είναι ποιος άλλος τη φυσάει. Δεν με νοιάζει αν είναι τέλεια. Τη θέλω πίσω τόσο πολύ που αφήνω την πόρτα κλειστή. Σβήστε τα φώτα.